το αδόξο σιγάλα το... So, good evening. I'm known to be the activist, and I wanted to, because the sign of most of the, this radicalization of the American politics against everything that we knew that in the recent, two decades, United States stood for in the human rights is based against the LGBT people. And now we see, for example, you mentioned it, the ban of the transgender people. Another thing that I wanted to mention is, for example, Donald Trump's pardon of the sheriff, Joe Arpaio, which was made, he mentioned that he did it as a contract for Obama's pardon of Chelsea Manning, but he referred to her as he. And now we see all this, they're trying to get all this that was has been achieved by the LGBT movement in the recent decades, they are trying to take it back. I just wanted to ask, what is the reaction of the LGBT community in the United States? Are they aligned with the general anti-fascist movement? What is their... do they participate in it? Because what we see here in Greece is that the LGBT movement is aligned with neoliberalism. Because the pink washing that has been done has convinced everybody that this is the way. So, that's it. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που έλεγα είναι ότι στην Αμερική το τελευταίο διάστημα αυτό που γίνεται είναι η ριζοσπαστικοποίηση της ας πούμε κινήματος υπέρ της λευκής υπεροχής και γενικά της αμερικανικής πολιτικής κοινής που έφερε στην εξουσία των Τραμπ γίνεται με αχμή τα LGBT δικαιώματα. Είδαμε την απαγόρευση από τον Τραμπ των τρανς ατόμων στον Αμερικανικό στρατό. Είδαμε την απονομή χάρης στον ρατσιστή σερίφη Τζον Αρπάι, ο οποίος είναι πριν από 10-15 μέρες, τέλος του Αυγούστου, και ο Τραμπ ανέφερε ότι αυτό γίνεται σαν, ας πούμε, αντίβαρο, ας πούμε, στην απονομή χάρης που είχε κάνει ο Ομπάμα στην Chelsea Manning, την οποία ανέφερε ως «ο», δηλαδή ως το αρσενικό. Αυτό λοιπόν που βλέπουμε είναι ότι γίνεται αυτή τη στιγμή μια επίθεση στα LGBT δικαιώματα. Το πρώτο λοιπόν είναι αν η LGBT κοινότητα συμμετέχει στο γενικό αντιφασιστικό κίνημα και ποιος είναι ο τρόπος που έχει να αντιδράσει σε αυτό και να διεκδικήσει τα δικαιώματα τα οποία και την επέκταση του. That's a very good question and it's actually very easy to answer. Because it really depends upon which LGBTQ movement you're talking about, because there are really two. One is aligned with the Democratic Party and follows the imperialist corporate character of the Democratic Party, and they are not a part of the anti-fascist movement. However, there's a very strong grassroots, more left-wing LGBTQ movement, which involves many organizations, and they have very much been involved in the anti-fascist organizing. I do want to just say the solidarity that has taken place over the last month in particular, but even before that, the solidarity between immigrants' rights activists, Black Lives Matter, more unions at the local level, not so much the national level,
that kind of women's rights, all of these together is something that we've been waiting for to happen for a very, very, very long time. So I don't know another very. Very, very. I just want to add one small point. For young people, there is such a revulsion and a shock of Trump's election. And he wouldn't be happy if he knew I was doing this. But our son is 21 and a half. One of the key issues for him was Palestine and gay liberation. On his own, that is, I don't mean with him and all his friends, the question, especially of LGBTQ rights, is something a new generation feels, even if they're not involved directly in the movement. But that new generation means that unlike the 80s or the 90s, where people said, no, that's your issue, we work on our issue, the segmentation of the movement, today you can go and appeal to people so much more broadly. People say, that's right, your struggle, my struggle. Much more easily. You see, not only does she disagree, Αφού σα πω ότι είναι μια πολύ καλή ερώτηση και για το να απαντηθεί πρέπει να δούμε πρώτα για ποιο ακριβώς ΛΟΑΤΚΙ να μιλάμε. Να δούμε ότι υπάρχουν δύο στην ουσία. Ένα το οποίο είναι δεδομένο στο άρμα των δημοκρατικών και ακολουθεί και την περιαξιστική του ατζέντα και την προεπιστημονική, και ως τέτοιο δεν είναι μέρος του ευρύτερου αποφασιστικού αγώνα και δεν είναι σημασίας. Αλλά την ίδια ώρα έχουμε την ανάπτυξη ενός κινήματος που χτίζεται από αγωνιστές από τα κάτω, από την βάση, με πολύ φαρεστερή κατεύθυνση. Και αυτές είναι οργανώσεις οι οποίες εμπλέκονται στην αντιφασιστική πάλη. Και σημαίνει είναι συνολικότερα αυτό που ζούμε τους τελευταίους μήνες όσον αφορά την αλληλεγγύη μεταξύ αγωνιστών διαφορετικών κινημάτων για τα δικαιώματα των μεταναστών, των γυναικών μεταξύ μελών του μαύρου κινήματος, Black Lives Matter, κάποιων τοπικών κυρίως μικρών σωματείων, όχι τόσο σε κεντρικό επίπεδο, είναι μια εξέλιξη την οποία την περιμέναμε για πάρα πολύ καιρό. Και ο Άγνης συμπλήρωσε ότι αφορά πάρα πολύ και τη νέα γενιά αυτό το στοιχείο, ανέφερε το παράδειγμα του γιου του για τον οποίο δύο... Her son. Τον ανέφερε ως παράδειγμα το γιο του που για αυτόν δύο ζητήματα ως νέο άνθρωπο τα θεωρούσε κεντρικά στην πολιτικοποίησή του, τώρα ήταν ελευθέρωση Παλαιστίνης και τώρα είναι ελευθέρωση των ομοφυλόφιλων. Και συνολικά αφορά και τους φίλους του και μια νέα γενιά που το αντιμετωπίζει ως ένα πολύ κεντρικό ζήτημα πάλης. Αγωνίζεται γι' αυτό και σε σχέση με προηγούμενες γενιές του 80 ή του 90 σπάει στους νέους ανθρώπους ο καταμερισμός ότι αυτό είναι δικό σας θέμα, εγώ αγωνίζομαι για το δικό μου θέμα και ούτω καθεξής. Γίνεται σε μια εκτίμηση, κοινή εκτίμηση, μια δίκτυση που λέει ότι ο δικός σου αγώνας είναι δικός μου. For some decades in the US, meaning having anti-governmental struggles, we were used to learn about social struggles, about working struggles in the US, about struggle for social and democratic rights, but not about struggles against the government. I can understand that this has to do on the one hand with the social movements the previous years, like the working movements for the minimum wage of $15 and the movement of Black Lives Matter. And on the other hand, it has to do
I mean, more broadly somehow, with the candidacy of Sanders before the elections inside the Democratic Party. I paid attention to what Sharon said in the beginning, that Germany's slogan is fight the right and beat the left. So that's my question in having that in mind. How do you try to implement this united front tactics, I mean, inside the movement, but more importantly, in the political level? I remembered a few days after Trump's election, there was an article in Jacobin with the title, We Need an Independent Left. And I want to know, how do you try to work with other organizations? What are they doing? And what are the perspectives of having an independent radical left that they will not have to discuss in every presidential election, are we going to support the candidate of the Democrats or not, but try to build another independent political pole that is going to be also broadly and understood by the working class people, the youth, the immigrants, etc. Ότι στην Αμερική υπάρχει την πρώτη φορά μετά από αρκετά χρόνια που αναπτύσσεται ένα κίνημα αντικυβερνητικό και δεν έχουμε αγώνες κοινωνικούς για τα δικαιώματα, ας πούμε των μαύρων ή για τα δικαιώματα των εργαζομένων σε κάποιους κλάδους κτλ. Και αυτό είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον ζήτημα από τη στιγμή που αυτό συμβαίνει στη μεγαλύτερη υπεριαλιστική χώρα του κόσμου. Είναι εισάγουν στην αρχή ότι ο στόχος τους και το σλόγγαν, η βασική γραμμή, ας πούμε, το οποίο κινούνται είναι παλέτε την δεξιά, χτίστε την αριστερά. Και άρα όπως προσπαθούν οι σύντροποι στην Αμερική να εφαρμόσουν την πολιτική και την τακτική του ενίου μετόπου και στο κίνημα, αλλά κυρίως πολιτικά, με ποιες άλλες οργανώσεις προσπαθούν να δουλέψουν μαζί, τι λένε και ποια είναι η προοπτική να υπάρξει στην Αμερική μια αριστερά που θα είναι πλέον ανεξάρτητη το Δημοκρατικό Κόμμα, που θα μπορεί να οργανώνει τις δικές της καμπάνιες, να είναι μαζικά ορατή στον κόσμο της εργασίας, της νεολαίας, τους μετανάστες κτλ. Και δεν θα συζητάει σε κάθε προεδρικές εκλογές ποιον υποψήφιο θα στηρίξει. Για μένα είναι παρόμοια ήταν η ερώτησή μου με την έννοια υπάρχει ριζοσπαστικοποίηση μιας νέας γενιάς αγωνιστών που με την πλατφόρμα του Sanders, το οικολογικό κίνημα και τη διαμόρφωση αριστερών οργανώσεων βάσης αναδεικνύει θέματα όπως ο σοσιαλισμός, η δημοκρατία και τα δικαιώματα, έτσι ώστε αφυπνίζεται μια νέα αριστερά στην Αμερική και πώς αυτό μπορεί δυνάμει να αφυπνίσει και την ευρωπαϊκή αριστερά που βρίσκεται εν υπνώση και σενάκι. Γιατί είναι πολύ πιο ριζοσπαστικοποιημένη η αριστερά στην Αμερική από την ευρωπαϊκή. It's a similar question that I one, meaning that there is a wider generation, a generation of activists with the Sanders campaign, the call of the movement, trying to find groups and organizations, raising issues like socialism, democracy, civil rights. So if this leads to an awakening of a new left in the US, and whether that the left will be able also to reawaken the European left, which is sleeping, it's less radical than the American right now. Okay, to translate our slogan, build the left, fight the right, into practice, again, it relates back to the United Front method, which is reaching out. You know, our comrades in Berkeley, for example, initiated a broad anti-fascist coalition, reaching out to community organizations, immigrants' rights groups, Black Lives Matter, the DSA,
And, right, I'm not done. Oh, I'm sorry. But thank you for your advice. What does that mean in terms of the actual socialist left? What that means reaching out, in, you know, always to the Democratic Socialists of America, DSA, even though they're in the Democratic Party and we're not, but in every possible situation, organizing. In Boston, we had a socialist contingent, which had the ISO, DSA, Socialist Alternative, and a whole bunch of independent socialists as part of the anti-fascist demonstration. In Berkeley, I think the Congress got upwards of 70 organizations to be part of building the protests against the fascists. You know, again, it included community organizations and so on, but it also included, we reached out to every left organization, and so, for example, DSA was part of a sponsoring part of the protest. And yeah, so the, Amit can answer the other question. Maybe first, but Anush can translate. Το πώς μεταφράζεται το σύνθημα ενός από την αριστερά, κρίση από την αριστερά, παρέσω τη δεξιά, σε πρακτική και σε δράση, αφορά το παρνόφερο που έχουν κάνει την επιλογή και την τακτική του ενιαίου μετώπου. Με την έννοια ότι η σύνδρομη της ISO και στην οργάνωση, για παράδειγμα, των αντιδραστικών δράσεων, επιχείρουν το ευρύτατο δυνατό κάλεσμα έκκληση σε άλλες δυνάμεις για την δράση και έφερος παραδείγματα, και το Berkeley, όπου η προσπάθεια να οικοδομηθεί η πλατή περιδυνατή αντιδραστική συμμαχία αφορούσε κοινότητες μεταναστών, ακτιβιστές υπέρ των δικαιωμάτων των μεταναστών, τους ακτιβιστές του Black Lives Matter, και αυτό επεκτηνόταν και στην πολιτική αριστερά, στις σοσιαλιστικές οργανώσεις, ανέφερε το παράδειγμα των DSA, των Δημοκρατών της Σοσιαλισμός Αμερικής, την αριστερή οργάνωση που είναι στο Δημοκρατικό Κόμμα, ενώ η ΑΕΣΟ δεν είναι στο Δημοκρατικό Κόμμα, αλλά παρά αυτή τη διαφωνία έχουμε κάνει αρκετές δράσεις μαζί. Στο ΠΕΚ η ανέφερε ότι αυτή η προσπάθεια και σε κοινωνικές και πολιτικές οργανώσεις κατέληξε σε περίπου 70 οργανώσεις να κάνουν σε αυτή την κινητοποίηση. Και αντίστοιχα στη Βοστόνη, εστιάζοντας περισσότερο στο πολιτικό πεδίο, στην αντιδραστική διαδήλωση υπήρξε η κορδοβουλία η ISO, η DSA, η Socialist Alternative και ανέτατοι αγωνιστές που αυτοπροσδιορίζονται οι σοσιαλιστές αριστεροί να οργανώσουν το σοσιαλιστικό μπλοκ, ένα χωριστό μπλοκ των οργανώσεων της ριζοσπαστικής αριστεράς. Sponsor joint meetings, joint discussions with other organizations and movements as part of trying to create a better working relationship with the left. I should say, as an aside, one of the projects that we launched 15 years ago, which is part of a non-profit institute that we are, that we participate in is called Haymarket Books, which today has published about 550 books in 15 years. I think it's probably fair to say we would say that we are outside of Verso from Great Britain, the biggest left-wing publisher in the United States. The reason that that's important, make sure to say. The reason that's important is, as a left-wing publisher, everybody knows the ISO created Haymarket, that we are broad enough to have radical critics, socialists, there's a broad spectrum. And our books are widely distributed, and it has
become an institutional part of an emerging left. Which brings me to the specific question that Conway raised. First of all, I would not underestimate the contribution Greece in particular has made to our own development and to the development of the revolutionary left internationally. I know the experience is bitter, looking at people who lived it, so I don't need to remind you of the bitterness of the experience, but it was invaluable and will come back, I believe, as part of the education of a new generation of revolutionists. I believe that profoundly. It was a very deep experience. It hasn't been properly absorbed internationally, but in Spain we see the possibilities, and in other countries, and the question of how to then confront neoliberalism and so forth is, so that's one side of the question. I do believe that the pendulum has swung more in the direction of the United States as an epicenter for people, and everyone knows that this situation cannot last. And I don't mean Trump here. I mean that if you come to the United States, you will not believe that this is the most advanced and richest country in the world. Poverty is everywhere. Jobs that used to pay $20, $25, today pay $9 an hour. I'm not joking. I worked as a typesetter. In 1983, for $22 an hour. UPS, United Parcel Service, used to pay its Teamster workers $20 an hour in 1980. Today, a new hire at UPS makes $9 an hour. In the auto industry, people who make $25, then they brought in a second tier, lower, and now a third tier, you make $10 an hour in an auto plant. And the rich are visibly richer. The society, the ethos of the society has disintegrated into filth. And you cannot walk around without and see a working class person who won't agree with you when you say, well, fuck them. Yeah. But can we do it? What will happen? I'm afraid. But the society is ready to explode. So that's a very long answer. I said it would be very short. But I really, you can feel that the country is going to see some major change. When? Exactly how? I don't know. But it's happening before our very eyes. There's a growth of an organized left on a scale we have not seen since the late 1960s, early 1970s. That I say with absolute confidence, not to make you feel happy or sad. Why are you looking at me like that, sucker? But to say there is the rebirth, I'm just joking, there's the rebirth of the left. And that is good for all of us. Μια προσθήκη απάντηση της ΣΑΡΟ, όπως ζήτησε, όπως από πάνω ως παράδειγμα της, ότι κάποτε έχει δράσει και για να φέρει, εσύ προσπαθούμε και με τις άλλες οργανώσεις να κάνουμε και κοινές συναντήσεις, κοινές εκδηλώσεις, κοινές συζητήσεις. Στην ευρύτερη προσπάθεια να χτιστούμε ουσιαστικά καλύτεροι όροι συνεργασίας και της αναστροφής μέσα στις διάφορες δυνάμεις της αριστεράς. Έφερε ένα παράδειγμα, αναφέρθηκε στις εκδόσεις και η Market, το μεθοδικό οίκο που είναι πρωτοβουλία των συντρόφων της ΑΕΖΟ. Έχουν εκδώσει περίπου 550 βιβλία τα τελευταία 15 χρόνια. Κάτι που τους κάνει μετά την Βρετανική Βέρσο το μεγαλύτερο εκδοτικό οίκο της αριστεράς της ΕΠΑ. Το αναφέρει ως σημαντικό με την έννοια ότι όλοι γνωρίζουν ότι τα Χ-Market είναι μια πρωτοβουλία της ISO,
αλλά εκδίδουν ένα πλούτο ιδεών, κριτικών ρευμάτων, απόψεων και έχουν αποδείξει ότι είναι ανοιχτές σε άλλες απόψεις και άρα αυτές οι ίδιες εκδόσεις έχουν αποτελέσει πλέον ένα εργαλείο, μια πυρκαγιά στη συνολικότερη επανεμφάνιση άνοδο αυτής της νέας αριστεράς. Ερχόμενος στην ερώτηση του συντρόφου, ήθελε να ξεκινήσει με την επισήμανση ότι ο ίδιος δεν υποτιμά καθόλου την ελληνική εμπειρία των προηγούμενων χρόνων και τα συμπεράσματα και τη βοήθεια που έδωσε και στους ίδιους. Μέσα της είπα, και συνολικότερα διεθνώς. Αποδείχθηκε και είναι μια μικρή εμπειρία, είπε ότι το ξέρει ο ίδιος, ξέρει ανθρώπους εδώ στο δωμάτιο που την έζησαν, το αντιλαμβάνεται ότι ήταν μικρή, αλλά να μην ξεχνάμε ότι ήταν αναδικατάστατης αξίας όλο αυτό. Και εκτιμά ότι ήταν και τμήμα μιας εκπαίδευσης, μιας νεότερης γενιάς αγωνιστών και επαναστατών, όλο αυτό το οποίο περάσαμε και στην Ελλάδα τα προηγούμενα χρόνια. Αυτή η εμπειρία δεν έχει αποτελειστεί, δεν έχει αποκτηθεί πλήρως, έχουμε διαρκώς ζητήματα, ανέφερε τους πολέμους και τις εκεί εξελίξεις. Καταλαβαίνετε αυτή τη στιγμή το ενδιαφέρον έχει στραφεί από την Ευρώπη στη ΣΥΠΑ. Εκτιμά ότι υπάρχει σε μια κατάσταση που δεν μπορεί να αντέξει. Όποιος πάει δεν θα πιστεύει ότι αυτή η πλουσιότερη χώρα στον πλανήτη θα μην κατάσταση που επικρατεί. Υπάρχει φτώχεια παντού. Τη δεκαετία του 80 το ορμήσιο ήταν 20-22 δολάρια. Πλέον έχει φτάσει σε πάρα πολλούς κλάδους το ορμήσιο στα 9 δολάρια. Αυτή την κτηριοβιομηχανία που έδινε ο ορμήσιο 20 δολάρια, τη αλληλεγγύη νέες κατηγορίες εργαζομένων, δεύτερη κατώτερη, τρίτη κατώτερη, η οποία έκανε το ορμήσιο 10 δολάρια. Και την ίδια ώρα οι πλούσιοι γίνονται ενεργειακώς πλουσιότεροι. Και όπως λέει, αν βγει στον δρόμο, οποιονδήποτε άνθρωπο της εργατικής τάξης και συναντήσει σαν του πεις γάμα τους, τους πλούσιους τους από πάνω, θα συμφωνήσει κατά πάσα πιθανότητα. Όλοι συμφωνούν σε αυτό. Αυτό είναι το θύμα, αλλά δεν μπορεί να ξέρει τι ακριβώς θα γίνει και τι θα καταφέρουν. Είναι σίγουρος ότι αυτό θα εκραγεί, ότι οι ΗΠΑ θα περάσουν από κάποια μεγάλη αλλαγή. Πότε και πώς δεν ξέρει. Αλλά αυτό που θα ακολουθούμε μπροστά στα μάτια τους πλέον είναι η άνοδος και η ανάπτυξη μιας οργανωμένης αυτή τη φορά αριστεράς με τρόπο που δεν είχαν ξαναζήσει τις δεκαετίες του 60 και του 70. Αυτό είναι το πράγμα για το οποίο είναι απόλυτα σίγουρος, δεν το λέει για να είναι καλύτερα και αυτό είναι η πιο καλή είδηση για τις προοπτικές στην Αμερική. It's true that the left was taken by surprise. Trump won elections. But now, to better fight Trump administration, I think we need a theory. You ask yourself, what kind of administration is this? What kind of regime is this? But it's now eight months after he's come to power. I think we need a theory. Is it a clone? Is it a Bonapartist regime? Because without theory, we cannot fight against it, at least effectively. Does Trump resemble a bourgeois leader of the past, or a bourgeois leader of a contemporary bourgeois leader in another country? This is the way to avoid things. I think this is the way to fight against this administration. Also, what about the ruling class? 8 months after it came to power, did they change their position? Are they against him, the majority of the ruling class? Are they also more important for the climate? What is the position of the military establishment? It's true that Trump holds the keys, the nuclear keys, but do they really trust him? Because what we see nowadays, for example, the dreams
Hokkaido Island or the drills in South Korea, hundreds of thousands of soldiers. This means that the military establishment has a continuation from the past. There's no split. They do what they did and they are going on. If that's the case, do we need to prepare for a peace movement soon? Ιστορικά υπάρχουν άλλες τέτοιες κυβερνήσεις, αστικές κυβερνήσεις, ή τα υπάρχουν σήμερα στις άλλες χώρες. Το δεύτερο ερώτημα είναι αν η άκουσα τάξη έχει αλλάξει στάση, δηλαδή αν τον υποστηρίζει τώρα 8 μήνες μετά την εκλογή του. Και το τρίτο ερώτημα είναι για τον υπόλοιπο πλανήτη πιο ενδιαφέρον είναι τι κάνει το στρατιωτικό κατεστημένο, το Πεντάγωνο, αν τον στηρίζει, αν αυτός κρατάει τα κλειδιά για τους κωδικούς και τα πυρηνικά, αλλά αν θα τον ακολουθήσουν, αν είναι διατεθειμένοι να τον ακολουθήσουν σε μια επιλογή τραγική για τον πλανήτη. Και ότι δυστυχώς τα στρατιωτικά γυμνάσια που γίνονται στην Ιαπωνία και στην Νότια Κορέα προκαλούν το καθεστώς της Βόρειας Κορέας, δείχνουν ότι δυστυχώς υπάρχει συνέχεια του κράτους σε σχέση με το παρελθόν και ότι φαίνεται να συμφωνούν μαζί τους στην προσοχή αυτή. Και άρα συνεχώς αν χρειάζεται ένα κίνημα, να ετοιμαζόμαστε για ένα κίνημα ειρήνη σύντομα. Of the extremes in slow motion. I think the question that the comrade asked is fair enough. It's an important question. But I can't answer it. That's number one. I said the ruling, when we had our discussion, one of our old comrades said, the ruling class has decided there is no way Trump will win. Do you want to leave us in, or do you want to continue? I never liked that position. Because, first of all, it assumes there's an executive committee of the ruling class, that somehow he got the minutes from their meeting, and he pronounced it. I know what he means. The majority of bosses would not go for Trump. The media did not go for Trump. But the ruling class is a somewhat different animal today than what we used to think in the 1970s, or some of us used to think. So this is a question not only about Trump, but what is the character of a national ruling class in today's world, which is an internationalized world. So already we have to do a lot of catching up, because I'm afraid to say that we have not kept up with theory as strongly as we should. That is, not only the question of class, what is capitalism today? What does the experience of Greece show us about the nature of the beast? You understand? Okay. Yes. Well, the minute that I get the rich win, you go in, you shut me up. You're tied with her, aren't you? Ξεκινάει από την τελευταία ερώτηση. Ξεκίνησε από την κουβέντα που κάναμε με έναν σύντροφο από πριν τις εκλογές, και εδώ αν υπάρχει περίπτωση να πει ο Τραμπ ή όχι. Αυτό το οποίο είχε έφτασε από τότε ο Άχμεντ ήταν η τι διατύπωση του συντρόφου ότι η άκουσα τάξη αποφάσισε και άρα δεν υπάρχει περίπτωση να πει ο Τραμπ. Και διαφωνούσε με μια τέτοια απόλυτη και εκτίμηση και προσέγγιση. Καταρχήν, γιατί θα πρέπει για να μιλήσει κανείς έτσι να εκτιμήσει ότι η άκουσα τάξη έχει μια συγκεκριμένη υπηρεσιακή επιτροπή, η οποία συνεδρίασε όλη την επίσημη απόφαση της και δεν μπορούσε κανείς να την ανακοινώσει. Ενώ δεν λειτουργεί έτσι, θα μπορούσε κανείς να πει σίγουρα και είναι σωστό ότι τα ΜΜΕ, οι διαδιώκτητοι που δεν ήταν του Τραμπ, ότι η πλειοψηφία καπιταλιστών και εργοδοτών δεν υποστήριζαν τον Τραμπ, αλλά είναι τελείως διαφορετικό πράγμα το να συζητάμε για την άκουσα τάξη
πίσω και στη θεωρία για το να συζητήσουμε σοβαρά για το τι είναι και πώς λειτουργεί μια εθνική αστική τάξη στο σημερινό καπιταλισμό. Πράγματα έχουν αλλάξει από το πώς αντιλαμβανόμασταν, μην νομίζω ότι τα κατανοούμε τις δεκαετίες του 60 και του 70. Πέρα και σήμερα ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω σε αυτό και τι είναι ο καπιταλισμός σήμερα, η ελληνική εμπειρία και το τι μας δίδαξε για τη χρήση του τέρατος τη σύγχρονη, και το καθεξή συνδεδεμάτα πρέπει να συζητήσουμε. There are many other questions. What today is the Republican Party, and what relationship does it have to the ruling class as a ruling class party? It cannot be taken seriously. That is to say, it has been overrun by sections of the extreme right. It's no longer, take Tillerson. The Secretary of State, he's the head of Exxon, and he moves into the White House. I don't know why he shouldn't. He's in the White House. Exxon in the 1970s had its home base in New York. It was the image of the Atlantic century, you know, progressive, liberal imperialism. They moved their offices to Houston. Okay, that's where they're currently based. And you wonder, why would a guy like Tillerson accept a job with this guy? What is clearly an unstable maniac, that is, the President of the United States, whether he has his hands on the keys or not, leave that aside, why would someone from the corporate world be the front for him? I'm slowly asking questions that I think we need to answer in order to come to a better view. I was here once where a young economist this young economist gave a talk about the class structure to six of us. I thought, wow, this guy's either got a long time on his hands or is a very generous person. And the detail of the class analysis of Greece, whatever points you may or may not agree with, I don't know enough, was detailed, was empirical, it was sound. We don't even have that in the US. About the working class, which has been transformed in the last 25 years. So I'm not saying I don't, you know, these are not important questions. I'm saying it's time our empirical knowledge and our theory are redeveloped. Not that we don't have a great foundation, but we haven't kept up, it seems to me, sufficiently on many of these questions. Last point about Trump. There is no doubt that if he overreaches seriously, they'll get rid of him. I have no doubt. The cost of getting rid of him can be very high. And they haven't forgotten Watergate. You see that? And the other point is, they know that the Republic, it's very hard to win a majority for the Democrats. Because to vote for impeachment. Do you see what I mean? So it would take a major, that's the disagreement we had earlier, is that I think the ruling class, as a class and individuals in it, go to bed, they do what we do, turn off the television, I'm tired of some of the bullshit that the guy comes out with. Right now the profits are very good. The stock market has boomed. I'm sure you know, the world economy is more robust than we would have thought 2 years ago. There's a cyclical uptick. I'm losing my mind. Why
upset the boat. You see what I mean? Let him tweet all night long. Which brings me to the point that the brother here asked about the two extremes. Yes, you're right about Hoover and about always the equivalency of far left and right. The problem is that Trump, waited 4 days after the death of Saddam to make a statement, which was shocking enough. After that, he makes a statement, pressured, denouncing violence on all sides, but then the following day says about removing our history, because the struggle in Charlottesville was about the removal of Confederate statues. Okay, and there, so the right says, ha, we're for free speech. It's a real free speech at the end of the knife. With, and these statues are our history, you understand? So when he says that, he's not really playing the two extremes. He's really holding up one. And very importantly, the idea that Steve Bannon, what's the other guy calls, there's another two, who are open, the other two, openly sympathetic to the Nazis. I mean, one of them wears a pin that's one of the emblems of, I think, the Croatian, I can't remember, of some SS-type organization. Bringing these people into the White House has led people to ask, is he different? Yes and no is the best that I can do now. In terms of that question, he certainly has proven to be more erratic in his actions, but also very single-minded. He got pushed back on the Muslim ban with big demonstrations. He waited, went around, you see what I mean? Went around the court. This is after opposing the court of the light, you understand? The Supreme Court. So, look for an article on the ISR very soon. I'll send you an advance copy. That's it. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Είχε πει ότι σε πολλά ερωτήματα πρέπει να δούμε. Ένα άλλο είναι τι είναι σήμερα το Ρεπουμπλικάνικο Κόμμα και τι σχέση έχει με την Αθήνη Τάξη ακριβώς ως ένα αστικό κόμμα. Υπάρχει το ζήτημα το ότι ένα μεγάλο τμήμα που έχει καταργηθεί, έχουν εισβάλει ακροεσί και έχουν αποκτήσει μεγάλη δύναμη πάνω στο κόμμα. Αλλά από την άλλη έχουμε και δυνατή μόνο εικόνα, το παράδειγμα του Λέξη Γίλσον, ο άνθρωπος της Exxon, μια εταιρεία η οποία τη δεκαετία του 70 είχε την έδρα στη Νέα Υόρκη και ήταν το καλό πρόσωπο του αμερικάνικου καπιταλισμού. Θεωρούνταν εκφραστής του προοδευτικού φιλελεύθερου υπεριαλισμού με μια έννοια. Πώς αυτός ο άνθρωπος, ο επικεφαλής μιας τέτοιας εταιρείας, αποδέχεται να πάρει μια τέτοια θέση του εκπροσώπου του Υπουργού Εξωτερικών σε μια κυβέρνηση ενός τύπου που τον θεωρούν παρανοϊκό, σε μια κυβέρνηση Τραμπ. Υποβιβάζει ερωτήματα τα οποία πρέπει να αρχίσουμε να απαντάμε το ένα μετά το άλλο για να μπορέσουμε να καταλήξουμε σε μια θεωρία, σε μια καλύτερη αποτίμηση και του φαινομένου Τραμπ και της ΕΕ της ΣΥΠΑ. Ανέφερε στο ζήτημα της έλλειψης θεωρία ότι πριν κάποια χρόνια μιλούσε με ένα νεαρό κομμουνιστή που το όνομά του ήταν κάτι σαν Γιώργος Γιώργος από τη Θήματε καλά. Είχαν μια συζήτηση στην οποία εξηγούσε ο Γιάννης ο Μιλιαίος τέλος πάντων την ταξική δομή της Ελλάδας και έλεγε ότι ήταν μια ομιλία που πέρα από συμφωνίες και διαφωνίες ήταν ελεκτομερής, στηριζόταν σε εμπειρικά στοιχεία, ήταν πολύ καλά, σε μεριωμένη πιστεύει. Και συνήθιζε ότι τέτοιου τύπου αναλύσεις είναι που λείπουν αυτή τη στιγμή στην ΥΠΑ, στη ΣΥΠΑ συνολικότερα για την εργατική τάξη στον καπιταλισμό. Υπάρχει και η γνώση και θεωρία, τα οποία συγκεντρώνονται, αλλά είναι τα αρκετά πίσω και τα
Το επόμενο σημείο για τον Τραμπ και τις προοπτικές του ήταν ότι πιστεύει ότι αν το παρακάνει, κάνει πάρα πολύ ποτό πέρα από αυτό που έχει κάνει μέχρι τώρα, είναι σίγουρο ότι θα το διώξουν οι από πάνω με το κόμμα. Αλλά καταλαβαίνουν ότι το κόστος το πολιτικό θα είναι πάρα πολύ ψηλό και οι συνέπειες, θυμίζοντας το σκάνδαλο που έτρεχε, η αποκοπή δείξανε με την οποία οι συνέπειες είχε. Και άρα αυτός είναι ένας παράγοντας που το κάνει δύσκολο και το δεύτερο είναι η δυσκολία να συγκροτηθεί μια πλειοψηφία και ρεπουμπλικανών και δημοκρατικών που θα αποφασίσει την αποκοπή του. Και πέρα από αυτές τις δυσκολίες, προς το παρόν έχει μια εκτίμηση ότι η άμεσα τάξη μπορεί να μην αρέσουν κάποια από τα καμώματά του, αλλά διαφωνεί για αυτά. Η κερδοφορία πάει πάρα πολύ καλά για την ίδια, τα χρηματιστήρια ανεβαίνουν, η οικονομία είναι σε μια κυκλική άνοδο, κατάλαβα κατά, έχει τα πάνω κάτω, αλλά δείχνει καλύτερα από ό,τι περιμένανε. Άρα τη σκοπιά των αστών επικρατεί ακόμα μια αντιμετώπιση ότι δεν υπάρχει κανένα σοβαρό λόγο να κάνουμε κάτι πολύ δραστικό όσο να τον αλλάξουμε. Και για το ζήτημα των δύο άκρων, και τι σημαίνει αυτό για τον Τραμπ, υποτίθεται ότι ο σύντροφος που έκανε την ερώτηση ότι υπάρχει μια παράδοση από την εποχή του FBI του Hoover που εξομοίωνε την Google's Clan, τους μαύρους πάνθυρες, την άκρα της Ράμπη, την άκρα δεξιά, δεν είναι κάτι καινούργιο προφανώς. Αλλά απ' την άλλη, η ίδια συμπεριφορά του Τραμπ δείχνει μια διαφορά. Υπάρχει νεκρός και ο ίδιος περιμένει να περάσουν 4 μέρες για να κάνει την παραμικρή δήλωση. Και όταν έρθει να κάνει δήλωση, καταδικάζει τη βία όλων των πλευρών και την άλλη μέρα επανέρχεται παίρνοντας θέση στη διαμάχη πίσω από τα γεγονότα του άκρωση. Ήταν η προσπάθεια της ακροδεξιάς με υπερασπιστικά γράμματα των νοτίων κατά τον εμφύλιο πόλεμο, υπερασπιστών της ουλοκλησίας. Ο Τραμπ είχε θέση λέγοντας ότι αυτή η προσπάθεια να απομακρυνθούν τα μνημεία είναι μια προσπάθεια να απομακρύνουν την ιστορία μας. Και άρα ουσιαστικά έπαιρνε θέση και δεν κάνει στην ακροδεξιά της κινηματολογία. Άρα δεν θα λέγαμε ότι παίζει ακριβώς την ιστορία των δύο άκρων, πολύ περισσότερο προβοτάει ανοιχτά ένα συγκεκριμένο άκρο. Το γεγονός ότι δύο ανοιχτά συμπαθούνται στον νεοναζί, ένας από αυτούς φοράει δημόσια μια κοκάρδα με ένα σήμα μιας λεγεώνας των εσέρες από κάποια χώρα που δεν θυμάται. Δύο ανοιχτά συμπαθούνται στον νεοναζί, βρίσκονται στον λευκό οίκο, έχει κάνει πολύ κόσμο να αναρωτιέται πόσο μεγάλη καμπή, πόσο διαφορετική είναι η κυβέρνηση Τραμπ. Είναι και δεν είναι όπως είπε. Υπάρχει μια συνέχεια, αλλά όντως υπάρχει και μια ποιοτική διαφορά διαφορετικά από τους προηγούμενους. Κλείνοντας τον Τραμπ, μπορεί να δείχνει πιο αλλοπρόσφατος στην καθημερινότητα τον τρόπο που κινείται, αυτά που λέει, αλλά ταυτόχρονα είναι στοχοπροσιλωμένος στο που θέλει να το πάρει. Ανέφερε ως παράδειγμα την απαγόρευση μετακίνηση στους μουσουλμάνους, υποχώρησε τότε κατά την καταστροφή του κινήματος, υπό την πίεση και των δικαστικών αρχών της χώρας, περίμενε, παρέκαμψε σε διάφορους δρόμους και έχει καταφέρει να το επαναφέρει με μια άλλη εκλογή. Αυτά είχε και ανακοίνωσε ότι μακάρι να υπάρξει άρθρο στο ISR αναλυτικό πρόσφατα για αυτά τα θέματα. Short-term perspectives of the United Front. Not about the long-term means or anything, but the short-term perspective of the United Front in the USA, whether there are any plans or discussions among members or cadres of political left or non-political left organizations. That this was, as far as I understood, an anti-fascist United Front, so an anti-war United Front, an anti-austerity against trans-austerity measures and tax policies front, etc. And the second minor question, don't forget a disagreement with some Congress. Before the election, if you were almost certain that Trump was going to be elected, would that mean that you would vote for Hillary? Κατά. Okay. Ξαγενικά,
ρώτησα για τις πρόθεσμες προοπτικές του ενιαίου τόπου, αν σκέφτονται δηλαδή στην ηγεσία των αριστερών ανώσεων ή στην βάση, αν υπάρχει κάποια συζήτηση για το πώς θα συνεχιστεί αυτό και πέρα από το αντιφασιστικό, το αντιπολεμικό ή στην αντιδητότητα ενάντια στο δράμα κ.ο.κ. Και δεύτερη ερώτηση, αν πριν τις εκλογές ήταν σίγουροι ότι θα έβγαινε ο Τραμπ, που ήταν σίγουρο για το αντίθετο, αν αυτό θα δημιουργούσε κάποια σκέψη να ψηφίσουν τη Χίλαρη, ας πούμε. Θα κάνω μια ξύλινη ερώτηση για να είμαι πολύ σύντομη. Δεν γίνεται αλλιώς. Εμείς οι αριστεροί και ασχολούμαστε με το τμήμα της πάλης των τάξεων. Ίσως και επειδή είμαστε καμένοι από αυτά που ζήσαμε στην Ελλάδα. Και στην Αμερική και στην Ευρώπη και εδώ ασχολιόμαστε φυσικά με τα ανθρώπινα δικαιώματα, με τον ναζισμό, τον φασισμό, τον ρατσισμό. Ωστόσο, η κουβέντα στρέφεται πάρα πολύ γύρω από το αν ο Τραμπ είναι τρελός, αν ο αρχηγός της Βόρειας Κορέας είναι τρελός, ποιος θα πατήσει το κουμπί. Και νομίζω ότι όλο αυτό έχει τον κίνδυνο ότι ξεστρατίζουμε από το να ασχοληθούμε με αυτό που έκανε μια αναφορά ο Αχμετ, ποιο είναι το ημερομίσθιο, η ανεργία στην Αμερική, το Obamacare, πια δεν ακούμε τίποτα γι' αυτό, δεν ξέρω τι γίνεται με το σύστημα υγείας, τι γίνεται με την παιδεία, αυτό. Μετά, δεν θυμάμαι. Φάνος. Φάνος δεν έχει. Αρχικά και εγώ, και πολύ σύντομα. Εμένα η ερώτηση είναι η εξής. Σε σχέση με την οικονομική, πολιτική, ο Τραμπ βγήκε με ένα πρόταγμα το οποίο έλεγε «Μέγα Great Again», να ξανακάνουμε μετά την Αμερική. Σχετίζεται και με αυτά που έλεγε πριν ο σύντροφος για τους μισθούς που πέφτουν, για τις ανισότητες και ταυτόχρονα υπήρχε και μια ρητορική ότι θα είναι ενάντια στην παγκοσμιοποίηση, στοχοποιούσε το χρηματιστικό κεφάλαιο και εν πάση περιπτώσει παρουσιαζόταν ή υπήρχαν ελπίδες για ένα νέο οικονομικό μοντέλο. Υπάρχουν τέτοιες αλλαγές, υπάρχει τέτοια βάση, υπάρχουν στοιχεία σήμερα που το γίνεται. Ηλία. Ήθελα να ρωτήσω, αν υπάρχουν διεργασίες αυτή τη στιγμή στις Ηνωμένες Πολιτείες για την δημιουργία ενός μαζικού, εργατικού, σοσιαλιστικού κόμματος πέρα από το κρατικού βεβαίως του δημοκρατικού και αν υπάρχουν, αν δεν στεκόμαστε και η διοργάνωση αν εσπέκεται σε αυτή τη διεργασία. Εγώ χωρίς μικρόφωνο, έτσι για να μην το ψάχνουμε. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ο Τραμπ σίγουρα δεν είναι ο επίσημος αγαπημένος της αστικής τάξης. Δεν πάει ωστόσο να είναι επιλογή και ενός κομματιού της αστικής τάξης, το οποίο βλέπει τα εισοδήματά του να κατέβουν. Το γεγονός αυτό σε συνδυασμό με την εκλογική άνοδο ακροδεξιών φασιζόντων κομμάτων στην Ευρώπη και με την ιστορική εμπειρία ότι κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις η άνοδος του φασισμού στην εξουσία μπορεί να είναι κατά περιστάσεις και επιλογή της αστικής τάξης. Πόσο μεγάλος είναι ο κίνδυνος να επικρατήσει ένα τέτοιο εφιαλτικό μοντέλο. I had some translation problems. And I'm very good at we're going to take different aspects of answering some of this stuff. You know, the idea of voting for Hillary Clinton, keep in mind that Hillary Clinton and Bill Clinton represent to the average working class person in the United States, the evils of neoliberalism and all the attacks on the working class
you know, Hillary Clinton is the person who coined the term, what was it, God, I'm getting tired, I'm sorry, super predators, to refer to young black men. Who Bill Clinton was at the time throwing into jail and prison in massive numbers. I mean, Bill Clinton tripled the prison population in the United States during his tenure. So the idea of, it wasn't hard to explain to people why we didn't want to vote for Hillary Clinton. Even people who were planning to vote for Hillary Clinton did so by holding their nose when they went to vote. The thing that was more difficult was explaining why we didn't call for a vote for Bernie Sanders, who of course is a self-described socialist, and we would have called for a vote for Bernie Sanders, you know, with criticism, if he were not running on the Democratic Party ticket. The Democratic Party is nothing like a Labor Party like they have in Britain, or and a Social Democratic Party. It is a completely openly corporate capitalist party. So it wasn't possible for us to do that. And I know a lot of Europeans have been critical of us for that reason. And the truth is that it would have been very opportunistic for us to have called for a vote for Bernie Sanders. I mean, what we said is that the Democratic Party will never allow him to become the president of the United States. And as we found out later, they sabotaged his campaign, the leaders, Democratic Party operatives. So, sorry? No. Λοιπόν, ξεκίνησα από το ζήτημα της πιθανότητας του στίχου της Χιλάρη. Δεν το συζητούσαμε προσωπική. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι και ο Βίκη έχει λάβει το ζεύγος κλείτων για τις πλειοψηφίες των εργαζόμενων εκφράζουν όλα τα ζητά του νεοφιλελευθερισμού. Προσωποποιούν τις επιθέσεις που έγιναν στην εργατική τάξη. Ήταν το Bill Clinton που διπλασίασε τον πληθυσμό των φυλακών, διαγείροντας μαζικά κυρίως μαύρους νέους, τους οποίους στη εποχή Χίλαρη κατηγορούσε με τον όρο υπεραρπακτικά. Οπότε ήταν εύκολο να εξηγήσουν ανθρώπους γιατί δεν ψηφίζουν Χίλαρη, ακόμα και όσοι ψηφίσαν Χίλαρη, το κάναν κλείνοντας τη μύτη τους. Αυτό που ήταν πιο δύσκολο ήταν να εξηγήσουν γιατί δεν υποστήριξαν με ψήφο την υποψηφιότητα του Μπέρνι Σάντερς. Εξηγούσαν ότι θα μπορούσαν να στηρίξουν εκλογικά τον Μπέρνι Σάντερς αν δεν ήταν υποψήφιος του Δημοκρατικού Κόμματος. Και γι' αυτό ήταν το ζήτημα. Το Δημοκρατικό Κόμμα δεν είναι καν ένα εργατικό κόμμα σαν το Βρετανικό, δεν είναι το παραδοσιακό ευρωπαϊκού τύπου σοσιαλδημοκρατικό κόμμα. Είναι πολύ πιο δεξιά, είναι ανοιχτά πλειοκυριαματικό, ανοιχτά κόμμα της αστικής τάξης. Εκτιμούσαν ότι είχαν δεχτεί επιχρήσεις από την Ευρώπη και προς για αυτή τους η στάση ότι δεν δώσαν μια μάχη να γίνει υποψήφιος των δημοκρατικών ουσάδες. Θεωρούσαν ότι θα ήταν οπορτουνιστικό και να αλλάξουν στάση απέναντι στο δημοκρατικό κόμμα για το οποίο έλεγαν πάντα ότι δεν είναι η λύση λόγω του Μπέρνι. Και επίσης επιχειρηματολογούσαν ότι η ίδια η δημοκρατική επιβαίνει το κόμμα δεν θα επιτρέπανε ποτέ και οι ίδιοι στο Μπέρνι Σάντερς να διεκδικήσει και να γίνει πρόεδρος των ΗΠΑ. Και αποδείχθηκε των υστέρων και με αποκαλύψεις ότι ο κομματικός μηχανισμός σαμπόταρε με διάφορους τρόπους και την ίδια την καμπάνια του στις προβληματικές. So, I did want to address the issue of low wages at a time when unemployment is at a record low of, what is it, 4.3% unemployment, and yet wages are not going up. They're continuing to go down.
not to mention, you know, in the United Auto Workers had an election at the Nissan auto plant in Alabama, which is a mostly black workforce, and people really thought that this might be the first breakthrough in unionization in the South, and instead, it was a huge defeat. And then most of the workers explained the reason why they didn't vote for the union is because they make so much more than any other possible job that they could get in Alabama, that they were terrified that the company would move the plant away and there would be no more, they would be back to earning extremely poverty level wages. That's the contradiction of what is happening today, is that, I mean, Forbes, the business magazine Forbes, explained that their opinion of why workers are not demanding higher wages when unemployment is so low is because anyone under the age of 50 years old has never known anything but low wages, falling lower and lower wages. And so there isn't a sense of even how to demand a higher wage right now. So this is the situation we face. But the contradiction is that things have gotten so bad for the U.S. working class. This was at one time the highest paid working class in the world, and now it is, I think, the lowest among, either the lowest or one of the lowest among OECD countries. So there's that, the desperation, and then there's also things like health care. Trump is talking about, well, granted, Obamacare had many problems, but it did get more people health insurance. In anticipation of all of Trump's plans to get rid of Obamacare, insurance companies are pulling out, so that in many places now there is no insurance company, much less one that's affordable, and all that's getting worse and worse and worse. I'll just finish by saying the dynamic is different if you've never had something and you don't have health care, if you've never had it. But if you give health care and then you take it away, then you're talking about a whole different dynamic. And the level of anger about the issue of healthcare is so high right now because people are desperate. People with cancer cannot get treatment because they don't have health insurance, or they have a policy that doesn't cover cancer treatment. So that's the situation we face. And that's the dual dynamic. And it's really, you know, again, as Marx says, it's only a matter of time before people, just out of desperation, fight back. Το ζήτημα της καθήλωσης και των χαμηλών μισθών σε συνθήκες πολύ χαμηλής ανεργίας. Είναι γύρω στο 4,3%. Και πώς εξηγείται αυτό το παράδοξο. Γιατί όπως είπε η ανεργία μειώνεται, αλλά οι μισθοί και παραπάνω χαμηλοί συνεχίζουν να χειροτερεύουν. Και προσπαθώντας να το εξηγήσει, έφερε καταρχήν ένα παράδειγμα σε μια μονάδα της Nissan στην Αλαμπάμα, επιχείρησε το συνδικάτο αριθμού εκλογών να κερδίσει την πλειοψηφία. Είναι μια μονάδα με μαύρο και εργατική δύναμη πλειοψηφικά. Και υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη προσδοκία σε αριστερούς ότι θα είχαμε την πρώτη σοβαρή προσπάθεια, συνδικαλιστική προσπάθεια στον Αμερικανικό Νότο, που ήταν πάντα παραδοσιακά πάρα πολύ δύσκολο. Το αποτέλεσμα ήταν το αντίθετο, ήταν μια τεράστια
για το Συνδικάτο. Και η εξήγηση που έδιναν οι περισσότεροι εργαζόμενοι ήταν ο φόβος, εκτός επειδή στην Αλαμπάμα έβγαζαν όχι καλά λεφτά, αλλά τα καλύτερα τα οποία θα μπορούσαν να βρουν στο πώς έχει διαμορφωθεί η αγορά εργασίας, ο φόβος ότι η εταιρεία θα έφευγε από την Αλαμπάμα και θα πήγαινε κάπου αλλού. Και αυτό οδήγησε σε ήττα το σωματείο. Και συνδέεται με την εξήγηση που έδωσε το περιοδικό Forbes στο ερώτημα με την Αμερική να πέφτει γιατί οι εργάτες δεν ζουν περισσότερα. Και περιέγραφε λίγο πολύ πως όποιος στην Αμερική είναι κάτω των 50 χρόνων, το μόνο που γνωρίζει και έχει ζήσει είναι εκτός μισθών. Δεν υπάρχει καμία ερμηνεία το αντίθετο. Οι νέες γενιές δεν ξέρουν καν πώς να ζητήσουν περισσότερα, πώς να ζητήσουν αύξηση μισθού. Αλλά η δυναμική είναι διπλή, αν αυτό είναι το ένα ζήτημα που δημιουργεί το πρόβλημα. Ταυτόχρονα η κατάσταση γίνεται ασφαλική για την εργατική τάξη. Η πιο καλοκληρωμένη ενδεχομένως εργατική τάξη στον κόσμο κάποτε είναι σήμερα μία από τις πιο καλοκληρωμένες, ίσως και πιο καλοκληρωμένη από τα κράτη-μέλη του ΑΣΑΠ. Και η κατάσταση έχει άλλα προβλήματα, υπήρχε το Obamacare με υψόμενα προβλήματα, παρόλα αυτά διασφάλιζε κοινωνική ασφάλιση σε περισσότερους ανθρώπους. Αυτή τη στιγμή ενόψη της κατάργησης μισθού που επιχειρεί ο Τραμπ, πολλές ασφαλιστικές εταιρείες αποσύρονται από το πρόγραμμα. Με αποτέλεσμα μια τραγική κατάσταση στην υγεία, με καρκινοπαθείς να μην μπορούν να αποκτήσουν θεραπεία και φάρμακα, είτε την ανασφάλιστη, ήδη το ασφαλιστικό του πρόγραμμα δεν καλύπτηκαν το καρκίνο. Και η δυναμική στο θέμα της υγείας, με ανέφερε, έχει μια σημασία, όπως είπε, είναι διαφορετικό το να μην έχεις τίποτα και να συνεχίσεις να είσαι ανασφάλιστος. Και είναι τελείως άλλη δυναμική όταν για χρόνια πριν έχεις δώσει ασφάλιση, περίεργα στον κόσμο και τώρα την παίρνεις πίσω. Αυτό δημιουργεί μια τελείως διαφορετική δυναμική και γι' αυτό υπάρχει πάρα πολύ οργή για το ζήτημα της κοινωνικής ασφάλισης της ΕΥΠΑ. Αυτή είναι η δυναμική που περιέγραψα και ως ταξίστρια εκτιμώ ότι αυτό σίγουρα θα εκταλείται κάποια στιγμή αυτή η πίεση θα οδηγήσει σε αντίσταση. I will try and speak as not as quick. I will try to speak as briefly as possible given the hour. And if I don't answer your question properly, maybe we can talk afterwards. But I'll try and do it very quickly. First, to the comment in the back who asked about a mass socialist party outside of the Democratic Party. There are no plans as such. But I think it's time to begin to at least discuss the question of an independent socialist candidacy for the next presidential elections. I say a candidacy because what Sanders' campaign made clear is, number one, there is an audience for socialist politics on mass scale. On a mass scale. For years, people would say, why do you call yourself a socialist? If you called yourself something else, maybe you'd get support. And I don't just mean people who were, you know, influenced. A comrade who spent some time in San Francisco will know Peter Camejo. Peter Camejo was a member of the American SWP. He worked very closely with us. He was in the Green Party, and he believed, look, we can take this over. I've taken it over. Meaning the apparatus of the Green Party in California. We join us, you see what I mean, and enter and take. We said, first of all, it's socialism. If we called it Ahmedism, soon the ruling class would make that. It already is a terrifying thought, but the ruling class would make Ahmedism a criminal act. That's what they did to anarchism, anarcho-syndicalism, socialism. You understand, they will discredit it. The politics that Sanders spoke often appealed to a mass audience. That is absolutely clear. And a new generation of people consider themselves, and it's discussed,
socialism. Should I stop there to let you? Before I get excited. Αντίστοιχο όμω, λόγω του χρόνου, όποτε αν κάποια ερώτηση πρέπει να απαντήσει και υπαρκώ, υπάρχει χρόνο μετά για συζήτηση. Λοιπόν, το πρώτο ζήτημα για τι διαδικασίε, αν υπάρχουν για κάποιο μαζικό εργατικό σοσιαλιστικό κόμμα ανεξάρτητο των δημοκρατικών. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένα σχέδια για κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή, αλλά πιστεύω ότι είναι η ώρα να αρχίσουν οι οργανώσει, οι δυνάμει να συζητάμε για την προοπτική μια σοσιαλιστική υποψηφιότητα σε επόμενε προεδρικέ εκλογέ. Και αναφέρεται σε προοπτική σοσιαλιστική υποψηφιότητα, γιατί βγήκαν κάποια συμπεράσματα από την καμπάνια του Σάντε. Και το πρώτο ήταν ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο μαζικό ακροατήριο για τι ιδέε του σοσιαλισμού. Κάτι που δεν υπήρχε στη ΣΥΠΑ. Για χρόνια οι λέξεις θεωρούνταν πρόβλημα, ακόμα και άνθρωποι που συμφωνούσαν μαζί σου θα τους έλεγαν μη χρησιμοποιήσει τα λέγα σοσιαλιστής για να κερδίσει περισσότερο κόσμο με αυτά που εισκυπίζεσαι. Ανέφερε ότι ακόμα και άνθρωποι όπως ο Πίτερ Καμέχο, παλιός παιδικός αριστεράς, που μετά έκανε δουλειά, επέλεξε να κάνει δουλειά μέσα στο πράσινο κόμμα στην Καλιφόρνια, θα σου έλεγε τέτοια παράδειγματα. Εγώ θα πετέλει ότι όπως και αν το πούμε, ό,τι όλοι αν μπορούμε, η άποψα τάξη θα το σχηματίσει, το έχει θα το εκπληγήσει, το έχει κάνει με όλα τα προηγούμενα. Άρα κατέληξε ότι σε ένα, αυτό το κλίμα πλέον έχει αλλάξει. Ότι πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι πλέον ακούνε σοσιαλισμός, δηλώνουν σοσιαλιστές, αποδέχονται τον ρόλο. So, I mentioned the last point, I mentioned the DSA. They claim a membership today. 25,000 people. Much of the left has entered the DSA, we have not. Partially because entrism, the old style entrism, is useful at times. I see no reason to enter the DSA. First of all, it's not so easy. We've existed for 40 years. Suddenly, 1,000 of us are joining the Democratic Party, DSA. Oops, by mistake. I mean, what are you doing here? Oh, well, okay. There's a problem. Second point. Everyone else who has entered is pissing people off because they know that it's an entry operation. I mean, it's not like we can join. Or a whole section of our, and it's out of respect for their organization and their members that we appeal to work together, not to try to enter to change it. Do you know what I mean? Through that, as a dear friend of mine used to say, Duncan Alice, entrism, comrades, is a parasitic activity, and when you get, he says. No insults intended. You're living off like a parasite. It affects you as much as you affect them. That's a second consideration. So I move now. Oh, some people, you want me to stop before I get excited. You have to do the interview from Duncan Alice in Greek. So, αναφέρθηκε και νωρίτερα στην οργάνωση DSA που είναι μια σημαντική να κλείσουμε αριστερά έχοντας 25.000 μέλη. Εξήγησε ότι υπάρχουν και πάρα πολλοί αγωνιστές αριστεράς οι οποίοι μπήκαν πλέον σε αυτήν την οργάνωση. Εμείς είπε και άλλη ζώδη, δηλαδή αν έχουν επιλέξει να μην πούν. Θα ήταν εισοδημός, ο οποίος είναι ότι μπορεί και να αποδειχθεί χρήσιμος κατά καιρούς, αλλά καταρχήν δεν υπάρχει λόγος αυτή τη στιγμή σοβαρός για την ΑΕΣΟ να βρεθεί μέσα στο DSA και το Δημοκρατικό Κόμμα. Καταρχήν είναι πάρα πολύ δύσκολο και ως επιλογή μετά από τόσα χρόνια ανύπαρξης ξαφνικά μια οργάνωση να βρίσκεται μέσα στο Δημοκρατικό Κόμμα. Στην DSA και το Δημοκρατικό Κόμμα. Δεύτερον, άνθρωποι οι οποίοι έχουν δει με στόχο να κάνουν μια ισοριστικού τύπου δουλειά,
Δευτέρα είναι για το σεβασμό και στα ίδια τα μέλη της DSA. Η επιλογή που έχει κάνει η ΕΣΟ να μιλάει για τη δουλειά των διοργανώσεων αντί για μια προσπάθεια να διεισδύσουμε μέσα στη DSA για να μπορέσουμε να αλλάξουμε. Και το ζήτημα που υπάρχει επικαλέσει και μια ρίση του Data Callas ότι ο εξοπλισμός είναι παραστατική δραστηριότητα. Ακούγεται καταρχήν το ΑΕΗ, εξηγούσε στη συνέχεια ο Callas ότι λειτουργήσει ως παράσιτο ενός οργανισμού όσο το επηρεάζεται εσύ, τόσο σε επηρεάζεται αυτό. Το ότι περιέγραφε αυτή τη λειτουργία, αυτή τη δυναμική τέτοια πρακτικών. And then the last point is to the corner you asked about fascism. If you had asked, I think, either of us a year ago, we would have given you a much different answer. I think we underestimated, vastly underestimated, the growth of a far right, in part because we live largely in the north and in the big cities. So it's not an immediate threat of fascism. But there is a hard right that has clearly developed, that has links, that has money, that relates to the hard right here in Greece, in France, and you get that, that's part of an international right. So it's a question that we have to re-educate ourselves about, read a bit more about, and the like, which was not really a big question in America. It tended to be a European question, you know, in Greece, in France, in other parts of Europe. Now it's clear that it exists and it's growing. But there's something else. For years, we have tended to resist an argument that the mass of the population has turned to the right. Reagan gets elected, we point out what a small minority of the vote actually elected him. Trump gets elected. It's an argument worth making, but sometimes you can skip over the fact that the country, on many questions, has moved well to the right. So that ideas of solidarity, of defense of immigrants, of defense of affirmative action, are much harder to come by today than they were 15, 20 years ago. Even amongst liberal to left-leaning working class people, there's been an erosion of the political traditions of the trade union movement, of solidarity, of the like, which is being reborn, but we should not underestimate the gains that the right have made and the how do I say it, the way in which people think now about the world is shaped very much by the media, the ruling class, and increasingly by the right. So it means, for example, that when Trump does one of his disasters, polls are completely split between those. If you measure a poll, Republican, non-Republican, a majority of Republicans will say, we support the president. That's who he plays to in his base. If you, do you understand what I mean? And that shows, I think, what I'm really saying is it's fertile ground for the right. We'll see where it goes. Apayo, who someone mentioned, the sheriff who broke the law and got pardoned, there are deep pockets of support for Arpaio in Arizona, as well as deep opposition from immigrant communities. And left and right will clash again, and I mean both ideologically and, of course, I mean also on the streets. My last word is to thank Panos Petro again and the comrade who chaired for having the patience to chair us. My question about the short-term perspective of the United Fund. Short-term perspective of the United Fund.
I think they're excellent, but they are case by case. That is, we now have in every city, our organization has other organizations that we work with, that they know what we've done against the right, which is a way of opening up a discussion, of trying to broaden the struggle against other things, to be, as you put it, a more permanent oppositional force than, and not only around one issue. And I think those short-term perspectives are very, very good for us. Last point on DSA is the last point. Understand that an organization of 25,000, which is radicalized under Trump, will not easily vote for right-wing Democrats. But their organization will force them in a year to vote for all Democrats, whether pro-abortion or anti-abortion, whether pro-war or anti-war. It will cause a crisis ideologically inside what is a very new organization. And we have extremely good relations with Jacobin and other forces on the left. And I'm actually optimistic for the first time in a very long time. Genuine optimism. That's it. Για το ζήτημα του φασισμού και της απειλής, άμα του κάνετε σε ερώτηση ένα χρόνο πριν, θα έδινε λίγο διαφορετική απάντηση μάλλον, παραδεχόμενος ότι ήταν ένα ζήτημα το οποίο ήταν υποτιμήσει τα προηγούμενα χρόνια. Μια εξήγηση είναι ότι περισσότερο ζούμε στον Αμερικανικό χώρα και στις μεγάλες πόλεις, όπου δεν ήταν τόσο εμφανής η ανάπτυξη μιας κυρίως δεξιάς. Και περίεργος ότι υπάρχει πλέον αυτό, σας είπα, μια κυρίως δεξιά με δεσμούς, με χρηματοδότες, με διεθνείς σχέσεις, ένα δίκτυο που αφορά κανείς στην Ελλάδα, στον Κοναζί κλπ. Ήταν συνθήκης ότι είναι ένα ευρωπαϊκό ζήτημα, ο θεσμός, Ελλάδα, Γαλλία, γνωστά παραδείγματα, πλέον είναι σαφές ότι υπάρχει και στη ΣΥΠΑ. Εξηγούσε ότι για χρόνια είχαν εκτελεστεί να απαντάνε σε μια θεωρία ότι είπα πάνε δεξιά, είπα πάνε δεξιά. Και είχαν τη σειρά επιχειρήματα ενάντια σε αυτόν τον αφορισμό, αλλά παρόλα αυτά τα έχω κοιτάξει διότι σε μια σειρά επιμέρους θέματα είναι αλήθεια ότι η κοινή γνώμη στη ΣΥΠΑ μετατοπίζεται, έχει μετατοπιστεί προς τα δεξιά και αυτό αφορά ακόμα και προοδευτικά σκεφτόμενους εργαζόμενους λόγω της διάβρωσης και του εργατικού κινήματος και της οργανωμένης αριστεράς και το καθεξής. Αυτό είναι κάτι που αλλάζει, αλλά είμαστε σε μια εποχή που και τα ΜΜΕ τα τάξη και η δεξιά έχουν αποδείξει ότι έχουν τη δύναμη να καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό το πώς αντιλαμβάνεται πολλοί κόσμος τα πράγματα. Και ένα παράδειγμα είναι ότι οπότε όταν φτάνει κάποια δεξιά κοντάπαλα, οι δημοσιοποιήσεις συνήθως σε εθνικό επίπεδο είναι διχασμένες, δεν υπάρχει καλά από σημασία, ενώ στο βάση των Ρεπουμπλικάνων υπάρχει πάντα μια ισχυρή πλειοψηφία η οποία υποστηρίζει ότι κάνει ο πρόεδρος Τραμπ. Και αυτό το κοινό που υπάρχει πλέον είναι το ευπροέδαφος για την σκληρή δεξιά. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ο Σερίφ Τζον Αρπάιο, διαβόητος ρατσιστής που του προσεχάρει το Τραμπ. Έχει την εναντίωση των μεταναστευτικών κοινοτήτων, των προοδευτικών στην Αριζόνα, αλλά έλεγε ότι έχει και πάρα πολλές, έχει και μια σκληρή βάση κοινωνικής στήριξης. Και άρα το θέμα του Αρπάιο θα είναι ένα ακόμα μέτωπο που δεξιά και αριστερά θα συγκρουστούν πολιτικά, ιδεολογικά και στον δρόμο. Και για τις βαρχικότητες μεσοτροπικές του ενιαίου μετόχου και του αν υπήρχε σε άλλα τμήματα, σε βρεθεί προοπτικές είναι εξαιρετικές, αλλά τις έχουμε δει προς το παρόν, κατά περίπτωση όπως είπε. Αλλά μετά την εμπειρία των πρωτοβουλειών που πήραν στην Ποστόνη, στο Σαν Φρανσίσκο, αυτά που αναφερθήκαν στο αντιφασιστικό, υπάρχουν πλέον και διάφορες οργανώσεις και της ΑΕΣΟ, που έχουν μια εμπειρία και μια εικόνα του πώς μπορούν να χτιστούν και κυρίως αυτά να μπορέσουν να πάρουν ένα χαρακτήρα μονιμότερης αντιπολίτευσης της εφόλησης της και όχι να μην είναι στα μόνο θεματικά. Είναι
γίνονται ερωτήματα του μετόπου, έκανε μια αναφορά στο PSA. Έχουν ριζοσπαστικοποιηθεί. Υπάρχουν άνθρωποι για τους οποίους δεν θα ήταν αυτονόητο να ψηφίσουν δεξιά μέλη του Δημοκρατικού Κόμματος για βουλευτές. Αλλά στις επερχόμενες εκλογές για το Κογκρέσο, το Δημοκρατικό Κόμμα θα τους βάλει το ζήτημα την υποχρέωση να ψηφίσουν όλους τους δημοκρατικούς υποψήφιους ενός Ρεπουμπλικάνους, είτε υπέρ κατά των εκτρώσεων, είτε υπέρ είτε κατά του πολέμου. Και αυτό θα είναι μια πρώτη στιγμή μεγάλης κρίσης για το πώς θα πάει η DSA. Η Άγιος έχει καλές σχέσεις με πολλούς συντρόφους από εκεί και θα δούμε τι θα βγει από αυτό. Για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια ο ίδιος ο Άντρης δηλώνει ειλικρινά πραγματικά αισιόδοξος. Και έτσι σε ευχαριστώντας για μια φορά το Ινστιτούτο Κομμούνα για την εκδήλωση.